Μαλάκας και ο κόκκινος άντρακλας νούμερο 4. Σάββατο πρωί στο βυθό Της Αθηναϊκής Ριβιέρας. Ύστερα από αρκετές εξπερματώσεις λόγω των τσοντοπεριοδικών που παρακολουθούσε, ο Μπομπ Σφουγγαράκης τετραγωνοαρχιδοπαντελονής ετοιμάζεται να απολαύσει την ανεπανάληπτη σειρά του Μαλάκα και του κόκκινου άντρακλα. Τρώει ένα μπολ με δημητριακά του Μαλάκα και φοράει τη δική μας σέλα καθώς του έχουν φύγει τα μισά τόδια. Ο Μαλάκας, επιμλητικός και αποφασιστικός. Με τις δύναμεις Του ελληνικού κράτους. Και με την βοήθεια του κόκκινου άντρακλα. Ποιος τον Μπούτσο τον έδεσε έτσι, απολύεσαι. Πάει ο Καριούλη! προστατεύει τη θάλασσα με κατορθώματα που δείχνουν τη δύναμη και την ευτροφία. στο χειροπρακτικό αμέσως. Παλεύουν με τους θυμασμένους κακοποιούς. Όπως την πράσινη μίξα, τον πυρηνικό αντιδραστήρα και τον κόκκινο ψολαρχίδι. Μαλάκα και κόκκινη άντρακλα. Ενωθείτε. Παιδιά, έτοιμοι να ακούσετε τον νικητή του διαγωνισμού της εβδομάδας. Είμαι έτοιμος! Είμαι έτοιμος! Ο νικητής θα κερδίσει ένα special μυστικό και συλλεκτικό κομμάτι από τις περιπέτειες του Μαλάκα και κόκκινο άντρακλα.